Ποιος είναι ο πραγματικός Αντώνης? Μη Μάριε, περίμενε, εγώ είμαι. Όχι, περίμενε, Μάριε, εγώ είμαι. Το βρήκα. Ρωτώ μας κάτι που μόνο ο αληθινός Αντώνης θα το ήξερε. Τώρα με κάνεις να πρέπει να βρω καλές ερωτήσεις. Ωραία, το βρήκα. Ποιο είναι το όνομά μου? Καλά. Αυτή ήταν όντως χαζή ερώτηση. Γιατί το λες αυτό? Πριν από λίγο δεν είπαμε το όνομά σου. Καλά, αν περιμένουμε από αυτό να βρει ποιος είναι ο αληθινός, δώψε μου τη μύτη. Είναι εκεί που είστε, αλλιώς πυροβολάω. Όπα, φίλε, τσιλάρε. Εντάξει, δεν πάω πουθενά. Λοιπόν, Άλλη ερώτηση. τι θα κάνετε αν σας κοιτούσε μια κοπέλα με ενδιαφέρον? Θα την κοιτούσα κι εγώ. Ρε, σε μένα έδωσε πρώτα το λόγο. Ρε, μένα είπε. Μαρία, πες λίγο σε ποιον έδωσες πρώτα το λόγο. Στον Αντώνη. Καλά, θα πας είναι άφθος. Δεν πρόκειται να βγάλουμε άκρη με αυτόν. Ποια ήταν πάλι η ερώτηση, ξέχασα.